Καλημέρα. Σήμερα θα μεταφυτεύσουμε αυτή τη μικρούλα φαλένοψη στην υδροπονική καλλιέργεια, όπως είχαμε πει στο προηγούμενο βίντεο. Μπορείτε να δείτε την κάρτα επάνω δεξιά για να δείτε χοντρικά τι εννοούμε όταν μιλάμε για υδροπονική καλλιέργεια των φυτών. Αν θυμάστε στο εισαγωγικό βίντεο, είχαμε πει ότι στην υδροπονική καλλιέργεια δεν χρησιμοποιούμε φλοιοπεύκου, χρησιμοποιούμε ανόργανο υπόστρωμα. Εδώ έχουμε τη λέκα, την οποία έχω μουλάσει περίπου για ένα 24ωρο μέσα σε λίπασμα. Αν παρατηρήσετε, έτσι το νερό είναι λίγο γαλάζιο, είναι το λίπασμα αυτό. Ο λόγος που τη μουλιάζουμε είναι για να γεμίσουν οι πόροι νερό και να φουσκώσει. Λοιπόν, πάμε σε πρώτη φάση να αφαιρέσουμε το παλιό υπόστρωμα. Εδώ, όπως βλέπετε, αυτό το μικρό φυτό είναι φυτεμένο σε ένα πράγμα το οποίο είναι σαν χώμα. Είναι κάτι το οποίο συνηθίζουν στα φυτόρια για πάρα πολύ μικρά σε ηλικία φυτά. Θα προσπαθήσω εγώ σιγά σιγά να το αφαιρέσω. Χωρίς να τραυματίσω τις ρίζες, δεν είναι εύκολο, θα πάρει κάποιο χρόνο. Οπότε μάλλον θα σας βάλω να παίξει λίγο μουσική. Λοιπόν, τη βλέπετε εδώ είναι έτοιμη όσο μπορούσα να αφαιρέσω. Δεν είναι και πολύ εύκολο γιατί έχει κολλήσει. Εδώ μέσα στο ποτηράκι που βλέπετε, έτσι που είναι λίγο θολό το νερό, έχει μυκητοκτόνο και για καλό και για κακό θα της κάνω ένα μπάνιο για λίγα λεπτά για να είμαι σίγουρη ότι δεν έχει κάτι, αν και φαίνεται υγιέστατη. Λοιπόν, νομίζω ότι έμεινε αρκετά μέσα στο φάρμακο. Έχω φορέσει γάντια πλέον γιατί έχει μυκητοκτόνο και είναι τοξικό για μας. Εδώ είναι το γλαστράκι της, έχω κάνει τρυπούλες για να αερίζεται καλά και θα πάω αρχικά να γεμίσω στη βάση με λέκα. Μετά τη βάζω από πάνω και με το πινελάκι κάνω χώρο για να κατέβουν λίγο οι ρίζες. Τα πινέλα είναι πάρα πολύ χρήσιμα στη μεταφύτευση. Να τα χρησιμοποιείτε και εσείς. Ελπίζω να βλέπετε καλά. Ωραία. Και τώρα θα προσθέσω και άλλο. Είναι, όπως βλέπετε, απλή διαδικασία και καθαρή. Δεν έχουμε χώμα. Όσο πρισλιάζουμε προς τα πάνω, θα προσπαθήσω να βάλω λέκα σε μικρή διάμετρο και για να κλείσει τις τρύπες, αλλά γιατί η λέκα που έχει μικρή διάμετρο μας βοηθάει να έχουμε καλύτερη υγρασία στην επιφάνεια της γλάστρας που συνήθως στεγνώνει πιο γρήγορα το φυτό. Επειδή τα μπαλάκια είναι μικρά και ακουμπάνε το ένα δίπλα στο άλλο, δεν στεγνώνουν τόσο γρήγορα συγκριτικά με τις μεγάλες μπάλες. Οπότε εδώ βάζω όσο πιο μικρούλα μπορώ. Βλέπετε εδώ με το πινελάκι, μπορώ και σηκώνω τις ριζούλες για να μπουν τα μπαλάκια από κάτω. Λοιπόν, είναι έτοιμη, τη βλέπετε εδώ. Τελικά η γλάστρα ήταν αρκετά καλή σε μέγεθος, νομίζω ότι θα ήταν μεγάλη. Εδώ μπορούμε να δούμε τις ριζούλες και πάντα θέλουμε να έχουμε επαφή οπτική με τις ρίζες.
για να βλέπουμε τι γίνεται και να ελέγχουμε την κατάσταση. Λοιπόν, τώρα αυτό θα μπει μέσα σε αυτό το δοχείο, το οποίο θα είναι το ρεζερβουάρ του νερού μας. Βλέπετε, υπάρχει κενό από κάτω, οπότε μπορούμε να επιλέξουμε να γεμίσουμε νερό μέχρι εδώ ή και παραπάνω, εξαρτάται τι υγρασία θέλουμε να δώσουμε στο φυτό. Λοιπόν, εδώ έχω γεμίσει το ρεζερβουάρ με νερό φίλτρου από την Βρύση. Το προτιμώ γιατί δεν έχει άλατα, γιατί δεν έχει χλώριο και διάφορα άλλα συστατικά που μπορεί να ενοχλήσουν και τα φυτά. Βέβαια δεν έχει και πολύ σημασία κατά μένα, αλλά τέλος πάντων, αφού υπάρχει. Λοιπόν, βλέπετε το επίπεδο του νερού είναι κάτω από τις ρίζες, δηλαδή δεν θέλουμε σε πρώτη φάση οι ρίζες μας να είναι μέσα στο νερό. Αν οι ρίζες αποφασίσουν να πάνε προς τα κάτω και να μείνουν μέσα στο νερό, αυτό είναι κάτι που θα το αποφασίσει η ορχιδέα σας και όχι εσείς. Όπως είχα πει και στο εισαγωγικό βίντεο για την υδροπονική, ο λόγος που προτιμώ αυτό το διπλό κοντέινερ, δηλαδή την κλασική γλάστρα της ορχιδέας μέσα σε ένα άλλο δοχείο, είναι ότι μου δίνεται η δυνατότητα να ρυθμίζω την ποσότητα του νερού ανάλογα με την εποχή, την υγρασία ή και να μην έχω καθόλου νερό και να έχω ένα εντελώς στεγνό φυτό, αν δω ότι για κάποιο λόγο αυτό πρέπει να γίνει. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω για την υδροπονική. Μπορείτε να το δοκιμάσετε κι εσείς. Πρόκειται να βάλω και άλλα φυτά, οπότε θα φτιάξω και άλλα βίντεο. Και φυσικά θα κάνω και κάποια βίντεο για να δούμε πώς πάνε τα φυτά μέσα σε αυτή τη νέα κατάσταση στην πορεία του χρόνου. Μέχρι το επόμενο βίντεο, φιλιά πολλά, να περνάτε καλά και αν σας άρεσε το βίντεο αυτό, είτε εγγραφείτε στο κανάλι, κάντε like κάτω δεξιά.